Γεια σας παιδιά, GP εδώ και Κώστας TV. Σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο με τον Γιώργο από τους GPS TV. Το κανάλι το έχει μαζί με τον αδερφό μου τον Δημήτρη. Και σήμερα είπα να κάνω ένα βίντεο με τον Γιώργο. Σήμερα θα κάνουμε το Whisper Challenge. Ναι. Ο Γιώργο άρχισε την πρώτη ερώτηση. Να σου πω τώρα. Θα κάνουμε από 6 ερωτήσεις ο καθένας. Ναι, λοιπόν. Ο Κώστας μοιάζει με γκέι γέρο. Ο Κωνσταντίνος μοιάζει με γκέι καρότο. Ο Κώστας μοιάζει με γκέι γέρο. Ο Κωνσταντίνος μοιάζει με γκέι ξύλο. Ο Κωνσταντίνος μοιάζει με γκέι γέρο. Ο Κωνσταντίνος μοιάζει με γκέι γύρο. Ο Κωνσταντίνος μοιάζει... Ο Κώστας μοιάζει με γκέι γέρο. Ο Κώστας μοιάζει με γκέι γέρο. Το βρήκα. Βάλε. Ο Πάπας είναι σαν σαλάτα μαρούλι. Ο Πάπας είναι σαν θαλάσσιο αγγούρι. Ο Πάπας είναι σαν σαλάτα μαρούλι. Ο Πάπας είναι σαν θαλάσσιο μαρούλι. Ο Πάπας είναι σαν σαλάτα μαρούλι. Ο Πάπας είναι σαν θαλάσσιο πυρούνι. Ο Πάπας είναι σαν σαλάτα... Το ξέχασα, μαρούλι. Ο Πάπας είναι σαν θαλάσσιο μαρούλι. Ο Πάπας είναι σαν σαλάτα μαρούλι. Ο Πάπας είναι σαν σαλάτα μαρούλι. Ναι, το πω! Βάλε. Ανάποδο στάβαλο. Ο Κωνσταντίνος κατουράει στη θάλασσα με σταφύλια. Ο Κωνσταντίνος κατουράει στη θάλασσα με τα φίδια. Ο Κωνσταντίνος τραγουδάει... Ο Κωνσταντίνος κατουράει στη θάλασσα με σταφύλια. Ο Κωνσταντίνος κατουράει μες στη θάλασσα... Ο Κωνσταντίνος κατουράει στη θάλασσα με σταφύλια. Ο Κωνσταντίνος κατουράει στη θάλασσα με τα χείλια. Ο Κωνσταντίνος κατουράει στη θάλασσα με σταφύλια. Ο Κωνσταντίνος κατουράει στη θάλασσα με σταφύλια. Ρε φίλε με σταφύλια και εσύ με σταφύλια. Αυτό μου ήρθε ρε. Έλα. Γιώργο, τράβα πες από το μπαλκόνι. Γιώργο, Πάπα, μοιάζεις με παγόνι. Όχι ρε. Γιώργο, πέσει από το μπαλκόνι. Γιώργο, φάει στο μπαλκόνι. Όχι. Γιώργο, πέσε από το μπαλκόνι. Γιώργο, Πάπα, μοιάζει με παγόνι. Όχι, πάλι αυτό μωρέ. Γιώργο, πέσε από το μπαλκόνι. Γιώργο, πέσει από το μπαλκόνι. Ρε, άντε. Πάτσε πάυσα. Κωνσταντίνε, μοιάζει με καρτούν. Κωνσταντίνε, μοιάζεις με... Μαούλ. Μαμούλ. Κωνσταντίνε, μοιάζεις με καρτούν. Κωνσταντίνε, μοιάζεις με... Καρπούζι. Κωνσταντίνε, μοιάζεις με καρτούν. Κωνσταντίνε, μοιάζεις με... Κέρατο. Κωνσταντίνε, μοιάζει με καρτούν. Κωνσταντίνε, μοιάζεις με καρτούν. Ωραίο. Σου αρέσει ο Τάκη Τσάν. Ο Γιώργος Πάπας να πεθάνει. Σου αρέσει ο Τάκη Τσάν. Σου αρέσει ο Τάκη Τσάν. Ναι. Πώς και δεν είπε Τσάκη Τσάν, επειδή εντάξει εσύ ακούς ράπ να μου πεις. Για όσοι δεν το ξέρετε, ο Γιώργος ακούει ράπ. Κι εγώ. Ξέρουνε ρε.
Κωνσταντίνε, έχεις μουστάκι. Κωνσταντίνε, φάει το στάκι. Κωνσταντίνε, έχεις μουστάκι. Κωνσταντίνε, έχεις αυτάκι. Κωνσταντίνε, έχεις μουστάκι. Κωνσταντίνε, έχεις μουστάκι. Στην τύχη το πες, έλα. Παραδέξτε το. Παραδέξτε. Ναι, εντάξει, πού να το εσύ κάτι που τελειώνει σε άκι. Αυτή να ξέρετε θα είναι η τελευταία ερώτηση. Ναι. Ερώτηση, όχι ερώτηση, τέλος πάντων. Ναι, θα την κάνω εγώ στον Γιώργο και αρχίζουμε. Το Πάσχα φάει αρνί. Το βράδυ κοιμάσαι σαν αρνί. Το Πάσχα φάει αρνί. Κοιμάσαι στο παχνί. Όχι. Το Πάσχα φάει αρνί. Το Πάσχα θα γίνεις παχύ. Το Πάσχα φάει αρνί. Το Πάσχα πάει αρνί. Ναι. Και ναι παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζουμε Να να σας το άρεσε. να σας άρεσε. Αφήστε ένα like και Ένα subscribe στο κανάλι και στον Κώστα και στο δικό μου. Για να στο δικό μου το βοηθήσετε. κανάλι θα αφήσω το link στην περιγραφή για το κανάλι του Γιώργου. Θα το ανεβάσουμε και στα δύο κανάλια. Ναι. Τα λέμε guys. Τα λέμε.